Καλώς ήρθατε στην πλατφόρμα Mind Karabatos Interactive. Αν θέλετε να εγγραφείτε ή ενεργοποιείτε για πρώτη φορά κωδικό, επιλέγετε την εγγραφή «Ενεργοποίηση κωδικού» στο πάνω μέρος της σελίδας. Την πρώτη φορά θα επιλέξετε το πλαίσιο εγγραφή και θα συμπληρώσετε τα στοιχεία που θα σας ζητηθούν. Αφού ενεργοποιηθεί ο κωδικός, βλέπετε το βιβλίο που έχετε στη διάθεσή σας. Επιλέγετε το εξώφυλλο της ψηφιακής έκδοσης του βιβλίου και πατάτε διαδοχικά τη λέξη Textbook και ύστερα τη λέξη Interactive. Πατώντας την επιλογή Start, έχετε πλήρη πρόσβαση στο ψηφιακό υλικό του βιβλίου.